Σχιζοφρένεια είναι μια πολύ σοβαρή ψυχική διαταραχή. Συχνά οι ασθενείς με σχιζοφρένεια δυσκολεύονται να αντιληφθούν τι είναι αληθινό και τι προϊόν της φαντασίας τους. Ο παίκτης νούμερο 1 σχεδόν δεν τον ακουμπάει. Ο παίκτης νούμερο 2 τον χτυπάει στο κεφάλι. Ένας φυσιολογικός άνθρωπος θα έπιανε το κεφάλι του και θα ζήταγε φάουλ από τον παίκτη νούμερο 2. Πάμε στην κοιμότητα, δεν την έπισα εγώ. Αν την έπισε κάποιος άλλος. Όλοι πήγατε για το rebound, δεν είναι. Το θυμόσαστε αυτό το λαμόγιο που ζητάει συνέχεια βήματα? Το μετάνιωσα. Μετάνιωσα, μαλά, γιατί θα φέρει κάτι παλαιό. Μετράει. Πάρε! Όχι, εγώ το σπρώμητο μου. Ω, παιδί, έρβασες, όχι μου κάνει ένα τέτοιο. Συνεχίζεις. Ρε, μπάλα πήρε, ρε. Έλα, ρε. Ωραία, μαλάκα, δεύτερο κολλό πάνω, ρε, Μαλάκα, με στόχισα από πίσω. Μαλάκα, έτσι κάνει. Εγώ δεν κάνω έτσι. Έλα, ρε, μαλάκα. Πάω να πάρω χώρο εγώ και κρεμιέσαι από πάνω. Ο δικός σου πάλι κλαίγεται. Δεν πιο δικός, μόνο μιλάτε. Δεν κάνετε φάουλ, μιλάτε. Βγάζετε την μπάλα, μιλάτε. Πώς θα να πάρω, πώς θα. Τίποτα, ρε, πάνω μου έπεσε. Τίποτα μας. Ήθελα να το πω πριν γίνει. Ήθελα να το πω πριν γίνει. Άφηνε ο κόλλος σου. Δεν σε προλαβαίνω. Έλα ρε μαλάκα, έτσι ρε μαλάκα. Τι θα φάω ρε μαλάκα αυτό. Το χέρι μου βάζεις, ρε. Ρε, δεν έχω δει καλά. Το χέρι μου Όπως τραβάς, νομίζω ρε. να έχεις πρόξει, δεν έχω δει καλά. Ρε, το χέρι μου τραβάς. Αλλά δεν έχω δει καλά. Ακούω. Εγώ. Δεν βρήκε, οι άλλοι δύο λένε. Δεν βρήκες. Δεν βρήκες. Ωραία μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Τι ωραία μαλάκα, δεν σ' ακούπησα. Ρε αλλού ήμουνα ρε. Όλα είναι μπροστά στην κάμερα, ό,τι κάνετε θα κρυφτείτε. Ρε όχι κατοστάρικο. Το βράδυ θα κρυφτείτε. Ό,τι θέλεις βάζω. Ό,τι έχετε ζητήσει προκαλώ εδώ το βράδυ να δείτε. Ό,τι Θα έχετε ζητήσει. κρυφτείτε το βράδυ όλοι. Ό,τι έχετε ζητήσει. Πάρα δυνατά ρε πούτη. Κατέβασε. μαλάκα. Κατέβασε. Πρέπει να κουμπάω την μπάλα. Μπάλα. Κατέβασε.
Πήρα ρε μαλακά μου. Πολύ πίσω εδώ, πολύ δεν σταματάσαι μαλακά. Ποιος πάτησε? Πάρ' το. Όχι ρε, όχι εγώ. Με τίποτα. Εδώ το καλά. Εδώ τι μετράω. Εντάξει, βάζεις στίγμα, έχεις πατήσει το πόδι. Δεν έχω πατήσει καθόλου ρε. Πού να τα βρήκα.